So, γεια σας παιδιά, λέμε για 20 εδώ πέρα. Λοιπόν, σήμερα σκέφτηκα, μιας και που τον τελευταίο καιρό δεν παίζω τόσο πολύ Brawl Stars. Βασικά μεγάλο ψέμα αυτό, έπαιξα σήμερα πριν λίγο. Να αρχίσω να κάνω Roblox βίντεο. Οπότε λέω αν είναι τώρα να αρχίσω με το Mimesis. Mythic. Γιατί 2 Mythic σε μια δεκάρα είναι αρκετά σπάνιο, μπρε. Ωραίο πουλ. Ναι, το dog θα το κάνω giveaway. Λοιπόν, αυτά είναι τα stats μου. Κλασικά stats, τα έχουμε πιο πολύ. Accessory να θα αλλάξω. Ή μάλλον όχι. Εδώ μεταξύ, τα έχω τα πιο πολύ. Έχω το 90% των σπαθιών. Οπότε ναι, πάμε για PvP. Το κόμπο το ξέρετε. Κλασικό κόμπο θα παίξω. Let's be real. Δεν με νοιάζουν τώρα οι μπαβές, αλλά αφού μετράνε για bounty, τους παίρνουμε και αυτούς. Δεν βλέπω κάποιον τώρα. Anyway, έχω Angel. Φυσικά. Πες πως snow. Δεν είναι κανείς snow που. Πάμε Mr. Beast Island, μπορεί να είναι και δεν είναι κανείς. Πάω πίσω Flop Island. Α, ναι, ξέχασα ότι είναι safe zone εδώ. Λάθος ability, bro. Πω. Εγώ είμαι max level. Πού είναι τώρα? Το να χτυπήσει αυτό το game max level είναι full εύκολο. Μου πήρε μόνο μία μέρα κάτι. Ναι, μία μέρα non-stop grinding. Boom. Δεν φίλε, ποιος με...
πιστεύω ρε φίλε. Οπ, κάποιος είναι εκεί. Thanks για το bounty. Πόσο bounty έχω? Δεν είδα καν, ναι. 154.000 bounty. Bruh. Nice. Αυτό το κόμπο είναι τέλειο ρε. Και σου μην το βγάλα τέλεια ρε, ήταν και πάλι φουλο καλό κόμπο. Ταιριάζουνε φούλα εδώ μεταξύ. Και αν με ακούτε που δεν μιλάω τόσο, είναι επειδή τέτοιο, για πρώτη φορά κάνω τώρα κανονικό PvP hunting. Βρε, έχω hunger. Έχω βίω. Το carded είναι το πιο σπάνιο μου πράγμα ρε. Σε όλο μου το inventory. Ο ίδιος είναι ρε, πρέπει να βρω κάποιο άτομο που να μην έχω παλέψει PvP. Να του πάρω bounty. Δεν θέλω να σε βρω. Δεν έμαξες. Σήμερα πως δεν έχω χάσει καθόλου bounty ρε. Έχω με 3 spins. 1. Από τα 3 ρε. Βέβαια έχω 21.000 gems. Ναι. Και είχα λίγο στέψε πόντο. Μισό λεπτάκι για άλλο. Λοιπόν επέστρεψα. Και ναι. Όπως είπατε πριν λίγο, πέτυχα τον. Βέβαια, να κάνω ρόλ για σαρκίμπα. Βέβαια, για να δούμε τι bosses έχω να σπονάρει τώρα. Έχει σπονάρει Seabeast, όχι. Σπονάρει Evil Noob. Βέβαια, έκανα store τα powers που πρέπει να πάρω. Που πρέπει να κάνω store. Και βέβαια, ναι, πρέπει να πάρω και το τέτοιο, το Dark Blade φάση. Που είναι έκανε τη φωνή της Βενίδα. Πάμε. Το φλοπ είναι αρκετά skilled.
Και ναι, δεν είχα βάλει και χάκι όμως. Wait, έχω κανένα κεφάλι. Είναι ο μπάσκετ του σπαούναρα. Όχι, έχω όμως ένα awakening orb. Οκ, θα το λήξω σε λίγο Bloxfruits. Τέλος πάντων. Δεν θα πάω να πάρω Noobhead. Και αν δεν ξέρετε πώς να πάρετε Noobhead ώστε να το σπονάρετε, είναι απλό. Πηγαίνετε στο My Island, εγώ πήγα με Portal, δεν έχει σημασία. Πάρτε το quest αν θέλετε. Και απλά άρχισε να το ξεσκίζετε, μπρο. Είμαι φίλος και αν εσάς σε βγάλει εδώ πέρα τρέιντε. Τι θες ρε μπρο? 2 dose έχει τώρα πέσει. Μπα. Αν το βάλω 8 dogs, τι θα βάλει ο dude? Ξέρεις, μπα. Και μπορεί σπονάρει full γρήγορα το boss στο Mai. Οπότε άντε να σας δείξω το record, μπρα. Μπα, θα καταντήσει βαρετό, οπότε σας κόβω και σας ξαναβάζω όταν πάρω τα κεφάλια. Που. Α, ναι. Λοιπόν, πήραμε Noobhead. Κυριολεκτικά μετά. Και βέβαια όντως να το Noobhead. Έτσι είναι. Και πας εδώ. Και boom. Ευελνούμπι σπονάρει. Πας πίσω στο αρένα. Βγάζεις το weapon σου. Που είναι actually καλό το όπλο που βγάζει ο τέτοιος, ο Evil Noob. Οπότε ναι. Θα δείτε τώρα λίγο όλο το fight. Wait, αυτό το κόμπο γιατί δεν μπορούσα να το πατήσω πριν? Κάτι. Και έπρεπε να το πατήσω τώρα. Μισό κιόλας να πάρω και το quest. Τέλειο timing ρε. Πάμε πίσω στο grind. Για κεφάλια. Και πουφ. Ρε, γιατί νιώθω ότι σε αυτό το βίντεο μπορώ ή θα μπορέσω τόσες ώρες που έχω σκοτώσει το Mai να πάρω το Double Gem Game Pass. Επίσης πήρα ένα Noobhead. Αλλά εγώ αν είναι θα πάω για πάση 10. Οπότε ναι. Σπονάρε μην μπεις, οπότε πάμε για τα λεφτά μόνο. Όχι κάτι άλλο. Και τα gems. Τόσο και εγώ τώρα θα καλύτερα λαβέ θα ρολάρω για λωρίς. Θα μου πεις τώρα ήταν αναγκαστικό να κάνεις drift. Θα σου πω ναι μπρο. Γιατί επειδή παίζω ακίνητο είναι πιο δύσκολο να κατρολάρεις το no. Δεν είναι κοντά. Να το. Θα κάνω το
racer μου και για hill και για τα άπειρα jumps που έχει. Εγώ ίσως αν είχα βάρκα ή Shark να ήταν καλύτερα. Πόσο health έχεις κάνει εσύ Σίμπης τώρα? Είναι tough guy ο bro. Πρέπει κάπου να πατήσω τώρα. Low as fuck. Sorry και για τη βρισιά. Έχω ιδέα. Boys, we are back. Ναι, γιατί μας παίρνει τόσο ώρα να το σκοτώσουμε. Δεν έχω ιδέα. Πήρε και bounty. Πρέπει να κάνεις τουλάχιστον 100.000 damage για να πάρεις rewards. Πάμε πάλι. Επειδή είχα πει σε ένα φίλο μου ότι θα τον έμαθα πώς να κάνει YouTube κανάλι, κάνουμε εδώ πέρα τον boss. Λάθος. Δεν έκανα reset τώρα. Ανέβη βολεύει δεν είναι blocks, το ξέχασα αυτό εντελώς. By the way, μία ερώτηση, έχετε δει K-pop Demon Hunter? Μπρε, ναι, μισό παίρνω quest. Θέλω να πάρω και τα λεφτά, μπρο. Είναι 300 χιλιάρικα. Ναι. Έκανε. Επιτέλους το σκότωσα αυτόν τον. Και άλλη φορά μου. Ναι! Άβεντος. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Θα αλλάξω outfit. Αύριο αν είναι. Wait, bro, έλα πες, έλα βίζω. Άντε να σου εξεντάξει. Και τα λέμε. Πρώτο κλείσω, αν είναι θα κάνω και ρολ.
Μπρο, σκέψου να πετύχω τώρα κανένα mythical. Μπρο, αν πετύχω mythical YouTube lag, μπρο. Μπρο. Μπρο, γιατί όταν κάνω recording απλά πετυχαίνω mythicals, ρε. Ναι, ή φταίει ότι κάνω record ή ότι κάνω το πρώτο Roblox βίντεο, ρε. Κάνω και μήτρα, ρε, γιατί ο τζόγος είναι λίγο φυστικός. Γι' αυτό μην κάνετε τζόγο. Μην βλέπετε εμένα, εγώ τεστάρω την τύχη μου. Σίγουρα τώρα δεν προσπαθώ να πετύχω mythical για να το ακυρώ. Ναι, το YouTube lag είναι κανονικό. Δεν είναι YouTuber αν θες ή να έχεις καλή τύχη κάτι. Τα mythical που θα κάνουμε σωρ. 1. Ένα σωρολάρα φλόπο. Μόνο 2. Το κάνουμε και με gems. Μια δεκάρα gems. Έλα, έχω καιρό να κάνουμε gems. Πέρα από το προηγούμενο. Οπότε ναι. Lord Sasuke. Δεν είναι το βίντεο, μπρο. Ο Lord Sasuke τώρα που είναι? Νομίζω δεν είναι. Πού είναι ο Lord Sasuke? Από εδώ παίρνει στο purple katana εντωμεταξύ. Που είναι από τα πιο OP σπάθεια στο game και για PvP. Και για grind. Είναι καλό. Oh. Wait. Στόχος για bounty, bro. Οκ, ναι. Τώρα όντως τελειώνουμε το βίντεο. Bye.